Καλησπέρα σε όλους. Η στεναχώρια και ο θυμός είναι κακός σύμβουλος και δυστυχώς στις μέρες που ζούμε είναι δύσκολο και να δώσεις λέξεις για να αντιμετωπίσεις την κατάσταση στην οποία ζεις. Έχουμε τη χαρά στο επιμελητήριο να σας καλωσορίσουμε καταρχάς στη Φλόρινα. Πριν από ένα χρόνο ακριβώς είχε έρθει ο τότε διοικητής, προκάτοχός σας. Κάναμε μια κουβέντα πάλι. Είναι θεωρητική η κατεύθυνση. Εσάς δίνεται ευκαιρία πρακτικά, αφού αποφάσισε η κυβέρνηση για την ενωμοποίηση στο Ταμείο, να κάνετε κάποια πράγματα πράξη. Αυτά που ακούστηκαν είναι απειροελάχιστα σε αυτά τα οποία ζουν και θέλουν να πούνε όλοι οι άνθρωποι που βρίσκονται σε αυτή την αίθουσα και πολλοί που δεν ήρθαν εξαιτίας του θυμού. Νομίζω ότι πριν φύγουμε από αυτήν την αίθουσα θα πρέπει να πείτε, κύριε Υπουργητά, αν σκοπεύετε να φτιάξετε ή να μας βάλετε στο καινούργιο ταμείο και είναι ξεκάθαρα για τα έτη που έχει πληρώσει ο καθένας, πότε θα πάρει σύνταξη και τι σύνταξη θα πάρει. Αν υπάρχει περίθαλψη, για τους σημερινούς επιχειρηματίες, για τους νέους επιχειρηματίες, γιατί δυστυχώς εμείς, εγώ 30 χρόνια ήμουν επιχειρηματίας και γραμμένος στο ΤΕΒΕ, δεν είχαμε καμιά περίθαλψη. Ούτε παιδίατρο, όταν γεννούσαν τα νέα κορίτσια, μετά στο ΙΚΑ, πέρανε 1,5 εκατομμύριο. Εμείς δίναμε και 1,5 εκατομμύριο. Μπαίναμε σε γιατρούς, δεν είχαμε γιατρούς. Οδοντίατρο ποτέ, παιδίατρο ποτέ. Αυτά τα ζήσαμε. Δεν είναι να τα συζητήσουμε, τα ζήσαμε, τα πληρώσαμε. Ο τρόπος που μας αντιμετωπίζετε, μας αντιμετωπίζει η πολιτεία, αλλά και εσείς, χωρίς να θέλω να σας αδικήσω, γιατί από την πρώτη ομιλία σας δεν κατάλαβα κάτι διαφορετικό, είναι ότι ενώ εμείς μιλάμε για δικά μας λεφτά που τα δώσαμε, για λεφτά που θα δώσουμε, για λεφτά που πολύ δύσκολα βγάζουν την τσέπη. Εσείς είστε διορισμένοι από το κράτος και μας αντιμετωπίζετε με τελείως διαφορετικό τρόπο. Θα έπρεπε να είστε διορισμένοι από εμάς. Ας πούμε ότι εμείς εμπιστευόμαστε την εκάστοτε κυβέρνηση που διορίζει το διοικητή. Έχετε να διαχειριστείτε τα χρήματά μας. Το ταμείο μας, 1/7, είπε κάποιος πριν, έβαζε λεφτά. Είχαμε πάρα πολλά. Η περιουσία, από Σαντοπριάνδρου, τα γραφεία μας μέχρι την Ακαδημία, δικά μας όλα τα κτίρια. Εντάξει, τα ξέρετε πάρα πολύ καλά. Δεν ξέρω αν εκτίθηκαν. Τα λεφτά, τα οποία ήταν τα μοναδικά, και το ξαναλέω, που έβγαιναν από την τσέπη, έχεις δεν έχεις. Όλοι οι άλλοι, και κάποιοι από εδώ πέρα είναι επηρεασμένοι και κακώς ξεκίνησε έτσι η κουβέντα από τα πρωινάδικα. Τι γίνεται, δηλαδή το στυλ των πρωινάδικων. Όλοι μιλάνε για σαν συνταξιούχοι του δημοσίου. Εμείς μιλάμε για λεφτά που βάλαμε από την τσέπη μας. Αυτά τα λεφτά έπρεπε να υπάρχουν. Το γιατί δεν υπάρχουν και να πεις ότι οι προηγούμενοι έκαναν κακοδιαχείριση, αυτό δεν λέει τίποτα. Εμάς, κύριε Διοικητά, είπατε ότι τα λεφτά θα τα βάλει το κράτος. Ποτέ το κράτος δεν έβαλε στο ταμείο μας λεφτά. Έβαζε στη ΔΕΗ. Έβαζε στο ΙΚΑ. Έβαζε σε πολλά άλλα ταμεία. Άμεσα. Έμεσα. Στο Ταμείο Νομικών. Κάθε πράξη πληρώνεται. Στο Ταμείο, στο ΤΣΕΜΕΔΕ. Το μηχανικό. Όλοι είχαν κάλυψη. Εκτός από τον ΟΑΕ. Εμείς πάντα με τα δικά μας λεφτά. Και πάντα είχαμε τα περισσότερα. Ποιους άλλους θα βάλετε, μπήκανε και θα βάλετε στο ταμείο μας με τα λεφτά τα οποία έχουμε πληρώσει. Το να πείτε ότι χάθηκαν τα λεφτά που έχουμε δώσει, δεν λέει τίποτα. Έτσι κι αλλιώς, για όλα τα χρέη του κράτους, για όλα τα χρέη μας, έχουν χρεωθεί επόμενες γενιές. Αλλά εμείς όσο ζούμε, θα πρέπει να μας αποδοθεί αυτό το οποίο έχουμε δώσει. Και αυτό είναι σημαντικό. Όσο αυτό δεν είναι ξεκάθαρο, τότε εμείς για πρώτη φορά τα τελευταία χρόνια, οι επαγγελματίες κάνουν χρήση βιβλιαρίου. Εγώ όταν πήγα και έκανα διακοπή το 12, στο ΤΕΒΕ, λέει αυτός εδώ δεν είσαι εσύ. Βέβαια δεν είμαι, λέω. Τότε ήμουν 22 χρονών. Ήταν αλλοιωμένη φωτογραφία
Ήταν το πρώτο βιβλιάριο από το 86 και δεν είχε ούτε μία σφραγίδα. Η συνομιλική ηλική μου, οι δάσκαλοι, οι τζίδες, και είναι κανένα 3-4 το χρόνο. Ποτέ δεν απασχολήσαμε εμείς. Άσχετα αν είχαμε ή δεν είχαμε περίθαλψη. Ποτέ δεν μας κάλυψε ο οργανισμός. Και τουλάχιστον περιμέναμε στη σύνταξη. Και στη σύνταξη δεν βγαίναμε νωρίς. Κανένας δεν είχε βγει πριν τα 65 χρόνια. Και ήρθαν πάρα πολλοί που μας πουλήσαν το δάχτυλο και μας είπανε και μαζί τα φάγαμε και έτσι έγινε. Και... Δεν είναι σωστό αυτό. Δεν είναι σωστό. Όποτε θέλουμε είναι η ραχοκοκαλιά της Ελλάδος, η μικρομεσαία επιχειρήση, και όποτε θέλουμε είναι συμμέτοχοι στα λάθη. Εδώ είμαστε λίγοι. Άσχετα που είπε ο Πρόεδρος ότι είναι γεμάτη αίθουσα. Γεμάτη αίθουσα, αλλά για το πρόβλημα που υπάρχει είμαστε πάρα πολύ λίγοι. Θα πρέπει να ξέρουμε, αν θα μιλάμε για τις 2.500 επιχειρήσεις του νομού Φλόρνης, αν θα μιλάμε για τους 850.000 της Ελλάδος, να μας πείτε πάνω σε αυτά τα μετρήσιμα στοιχεία, αν πληρώνει ο καθένας από 200 ευρώ κάθε μήνα, τι μπορεί να έχει, αν το Ταμείο μπορεί να καλύψει τις συντάξεις, και αυτή την πράξη μπορεί να την κάνει ο κ. Υποδιοικητής, γιατί σε προηγούμενη ερώτηση προσπάθησε και τα υπολόγισε κάπως, και να ξέρει ο καθένας να πάρει μια απάντηση. Αλλιώς, ποτέ δεν θα μπορέσουμε να δώσουμε λεφτά στο Ταμείο και απλώς θα φτάσουμε να αρρωσταίνουμε, γιατί αυτό έχουμε καταφέρει τώρα. Οι περισσότεροι είναι άρρωστοι. Δεν έρχεται κανένας νέος εδώ να σας πει τι να σας πει. Ότι θα βάλει τα λεφτά του να τα διαχειριστείτε και να κάνετε ίδια λάθη το προηγούμενο. Πρέπει να πείτε ξεκάθαρα. Έρχεσαι εδώ, πληρώνεις έτσι για αυτό το σκοπό. Εμείς μπήκαμε για να καλύψουμε τους γονείς μας, πρώτη, δεύτερη, τρίτη γενιά εμπόρων, και άσχετα αν ήταν και έτσι, όλοι πληρώνουν να πάρει ο παπάς σύνταξη, να πάρει ο σύνταξη και το χέρι στην τσέπη. Όλοι οι άλλοι, και γι' αυτό δεν δεχόμαστε εμείς να μας κουνάει κανένα στο δάχτυλο. Όλοι οι άλλοι τους τα πληρώνανε άλλοι. Μου κρατούσαν. Είχα επικουρικό. Έκανε για 32 ώρες τη βδομάδα εργασία, όσες δηλαδή δουλεύουμε εμείς σε 2 μέρες, παίρνουν αποδοχές, να μην το συζητήσουμε. Αν βάλουμε τι τους κρατούσαν. Αλλά εμείς δεν πάμε κόντρα στην κοινωνία. Εμείς στην κοινωνία τη θέλουμε, γιατί με αυτά τα λεφτά και με αυτούς τους μισθούς ζήσαμε κι εμείς, κρατήσαμε τα μαγαζιά μας. Εδώ τα πράγματα είναι αλληλένδετα. Αν δεν υπάρχει σταθερή οικονομία, εμείς δεν θα τζιράρουμε. Αν δεν μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας, δεν θα αποδίδουμε φόρους. Δεν μπορεί να κυνηγάστε μια ομάδα των ανθρώπων και να απαιτήσει από τους άλλους να έρθουν. Δεν μπορεί να μειώνεις μισθούς και να περιμένεις να δώσει ο άλλος φόρους. Όλο το σύστημα είναι λάθος. Δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τώρα το ασφαλιστικό μας πρόβλημα, μιλώντας μόνο για τα προβλήματα που είναι το πρόβλημα που έχει ο καθένας και θα μπορούσε να το λύσει στο γραφείο. Και τα λέω αυτά επειδή μας κάνετε το χατήρι, αφού είπε ο πρόεδρος που σας καλέσανε, να μας επισκεφτείτε. Και μάλιστα γρήγορα, να ξεκινήσετε από τη Φλόρινα. Πολλές φορές το έχω πει ότι εδώ στη Φλόρινα μπορείτε να το δείτε και λίγο διαφορετικά, σαν το μάτι της Ελλάδος. Να ανοίξετε λίγο το μυαλό σας, γιατί σαφώς στην Αθήνα μπερδεύεστε μέσα στα γραφεία. Καταρχάς, όλες τις περιοχές δεν είναι ίδιες. Επειδή είπατε ότι όλοι θα πληρώσουν το 25% των κερδών. Μα εδώ μιλάμε ότι αν είσαι επαγγελματίας και έχεις σπίτι, μαγαζί και πληρώνεις καύσιμα, δεν μπορεί να πληρώσεις. Και επιλέξεις να πληρώσεις. Αν σε υποχρεώνουν να πληρώσεις το ΙΚΑ, που ποτέ δεν σταματήσαμε να πληρώνουμε εμείς, δεν κατάλαβα πώς μπήκε το ΙΚΑ μέσα. Εμείς ποτέ δεν μας αφήνανε. Δεν υπήρχε τρόπος. 300% ένα μήνα σταματούσες να μην πληρώσεις. Πάντα πληρώνουμε τους εργαζόμενους. Και όλο το ΙΚΑ, όχι μισό εργαζόμενους, όλο εμείς το πληρώνουμε. Και δεν μπορώ να καταλάβω πώς φτάσαν όλα αυτά τα ταμεία να μην έχουν φράγμα. Και έρχεται σήμερα, κόψει ένα τιμολόγιο στο δημόσιο, σου κάνει κράτηση, σου λέει φέρε ενημερότητα, σου κάνει κράτηση εφορία. Και παίρνουν όλα τα λεφτά.
Σου κάνει κράτηση στο ΙΚΑ. Σου λέει όλα τα λεφτά. Τώρα παίρνει και το ΤΕΒΕ, αλλά δεν κάνει κράτηση. Εκεί πέρα μπορείτε να κάνετε μια παρέμβαση. Καταρχάς, να βάλετε πλάτη και για μας. Τι θα πει όλα τα λεφτά? Θα πάρεις λιγότερο από το 50% από τα λεφτά του δημοσίου. Γιατί τα άλλα είναι δουλεμένα έτσι κι αλλιώς. Υπάρχουν πρώτες ύλες. Και μετά θα κατανεμηθούν. Και πρώτοι να μπείτε εσείς. Να μην παίρνει η εφορία πρώτη. Γιατί δεν βάλαμε εμείς μέσα το κράτος. Να πάρει πρώτο ο ΑΕ για να έχουμε εμείς περίθαλψη. Φαντάζεστε ότι μιλάμε εμείς και γκρινιάζουμε ή όπως μας βλέπετε και μιλάμε για την ασφάλειά μας. Δηλαδή επιλέγουμε να πληρώσουμε τη ΔΕΗ, τον ΟΤΕ, τον νίκη, την εφορία, όλους, εκτός από την ασφάλειά μας. Εμείς εγκληματούμε κατά του εαυτού μας. Έτσι να μας δείτε. Για να είμαστε εντάξει στην κοινωνία, εγκληματούμε στον εαυτό μας. Και δεν μπορεί για αυτό το πράγμα να έρχεται η κάστοτε διοίκηση και να σε τιμωρεί με πρόστιμο. Γι' αυτό θα πρέπει να υπάρξει μια γραμμή, να πείτε σε αυτούς που χρωστάνε τι θα συμβεί και πώς μπορούν να συμπεριφερθούν με αυτό το υπόλοιπο και να ξεκινήσουμε με μια αρχή λογισμένη που μπορεί να δώσει και τις αποδόσεις των συντάξεων αλλά και την περίθαλψη, η οποία στην πραγματικότητα δεν είναι πολύ. Αυτά τα λίγα, γιατί όπως είπε ο κύριος Διοικητής, θα μπορούσαμε να λέμε πολλά. Κύριε Διοικητά, δεν πήγα καθόλου στον τρόπο που μίλησαν οι προηγούμενοι ομιλητές. Υπήρξα 15 χρόνια πρόεδρος του επιμελητηρίου. Αυτά που είπαν οι προηγούμενοι είναι αγώνες οι οποίες κάναμε και μας χτυπούσαν στη γωνία. Δεν εισεκουστήκαμε. Εμείς αυτά τα είχαμε προβλέψει. Δεν μας φέρθηκε κανένας καλά. Και παρόλα αυτά είμαστε καλύτεροι. Εμείς δεν είμαστε συνδικαλιστές που βγαίνουν και χτυπιόμαστε. Αλλά οι κυβερνήσεις μάθαν και υποκύψαν σε αυτούς. Και χτυπάνε μόνο επιχειρηματίες και γέροντες. Εκεί βγαίνουν τα μάτια, εκεί βγάζουν όλο το ζόρι. Όλοι οι άλλοι κάτι τσιμπάνε. Και από ό,τι φάνηκε έχουν τσιμπήσει πολλά και βαραίνουν τα παιδιά μας. Ευχαριστώ.